Η εμπειρία για εμάς που είδαμε το αμφίβιο αυτό φουσκωτό σε στεριά και θάλασσα ήταν μοναδική, όπως και το θέαμα που αντίκρισαν οι περαστικοί που κοίταζαν έκπληκτοι. Το Sea Legs 710 έρχεται από τη μακρινή Νέα Ζηλανδία και είναι το μεγαλύτερο προς το παρόν μοντέλο της ομώνυμης αμφίβιας σειράς φουσκωτών σκαφών, μιας και έχει ήδη ανακοινωθεί και η παραγωγή ενός 9 μέτρου. Αποτέλεσμα πολυετούς έρευνας και κορυφαίας τεχνολογίας, έχει τη δυνατότητα να κινείται και στην ξηρά, λύνοντας έτσι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα των απανταχού ιδιοκτητών σκαφών: πώς θα ρίξουν το σκάφος τους στη θάλασσα. Η κινητήρια δύναμη δίνεται στους πίσω τροχούς από τετράχρονο αερόψυκτο κινητήρα 24 ύπων της Honda, εξασφαλίζοντας έτσι την αυτόνομη κίνηση του οχήματος μπρος και πίσω με ταχύτητα μέχρι και 10 χιλιόμετρων ανά ώρα σε οποιαδήποτε επιφάνεια εδάφους. Μάλιστα, για την εύκολη επιβίβαση του πληρώματος στη στεριά, το Sea Legs 710 έχει τη δυνατότητα να χαμηλώνει. Και βέβαια, αναρωτιόμασταν αυτό το αμφίβιο μέσο πόσο καλά θα τα πήγαινε και στην πλεύση. Συνήγορός μας προς την κατεύθυνση αυτή ήταν ένας φρέσκος μαΐστρος 3 έως 4 μποφόρ που μας προσέφερε τις πλέον κατάλληλες συνθήκες. Και είδαμε το Sea Legs 710 να ανεβάζει τους τροχούς του και να ρίχνεται στη μάχη. Η δυνατή δίχρονη Eminord E-Tech 150 ύπων πλάναρε άμεσα το σκάφος, επιταχύνοντας το γρήγορα, πλέοντας στη συνέχεια ευθύγραμμα και ζυγισμένα. Στους απότομους ελιγμούς, δίνοντας αρκετό γκάζι και μειώνοντας συνεχώς τους κύκλους τροφής, διαπιστώσαμε τη σταθερότητά του και την ευκολία αλλαγής κατεύθυνσης. Ο μπροστινός τροχός εξακολουθεί να στρέφεται ανάλογα με τον κινητήρα, διαδραματίζοντας λόγω του βάρους του ένα κρυφό ρόλο στο σωστό ζύγισμα του σκάφους. Αξίζει να σημειωθεί ότι στη διάρκεια της δοκιμής δεν διαπιστώσαμε καμία αντίσταση από τους ανεψωμένους τροχούς, καθώς οι βάσεις τους βρίσκονται πολύ ψηλότερα από τα βρεχάμενα μέρη του σκάφους. Το ανεβοκατέβασμα των τροχών ενεργοποιείται από δύο διακόπτες στην κονσόλα διακυβέρνησης, που φιλοξενεί και το λευγέ του γκαζιού του αυτόνομου κινητήρα. Και βέβαια, όπως και η είσοδος, έτσι και η έξοδος του Sea Legs από το νερό δεν μπορεί παρά να είναι εντυπωσιακή. Το κατάστρωμα του Sea Legs 7.1 RIB είναι λειτουργικό, με προσανατολισμό τις ημερήσιες εξορμήσεις, το ψάρεμα και την κατάδυση ή το ψαροντούφεκο. Το στρίτσο βρίσκεται σε λειτουργική θέση κάτω από το βατήρα της πλώρης, φιλοξενώντας και το μηχανισμό του μπροστινού τροχού. Ένας μικρός αποθηκευτικός χώρος υπάρχει και στο κατάστρωμα, μπροστά από το κάθισμα της κονσόλας, ενώ ένας δεύτερος φιλοξενείται κάτω από αυτό.
εκδοτήριο έχει εργονομική διαμόρφωση και είναι πλήρες, με όλα τα προβλεπόμενα όργανα και τους διακόπτες, συμπεριλαμβάνοντας σε χωνευτή θέση και την ηλεκτρονική συσκευή πλοήγησης. Χαμηλότερα υπάρχει το πάνελ ελέγχου της ηλεκτροϊδραυλικής λειτουργίας του συστήματος των τροχών. Το αλεξίνεμο δίνει στην κονσόλα μεγάλο ύψος και είναι σπαστό, που σημαίνει ότι χρησιμοποιείται κατά βούληση, μειώνοντας το ύψος όταν οι ανάγκες το απαιτούν. Κάτω από το κάθισμα του κυβερνήτη βρίσκεται ο τετράχρονος αερόψυκτος κινητήρας της Honda. Δύο ταμπούκια βρίσκονται μπροστά από τα πίσω καθίσματα και ένα τρίτο στη βάση του πριμιού καθίσματος, στο εσωτερικό του οποίου, στο σκάφος της δοκιμής μας, φιλοξενούνταν το εφεδρικό ντεπόζιτο καυσίμων των 100 λίτρων. Στις ευκολίες που προσφέρει το Silex 710 για την δραστηριότητα του ψαρέματος, συγκαταλέγονται οι καλαμοθήκες που φιλοξενούνται στο χαμηλό και διακριτικό του roll bar, καθώς και η πισώμενη τάβλα για την κοπή των δολωμάτων. Η σκαλίτσα μπάνιου είναι σπαστή και βρίσκεται πίσω, στην αριστερή πλευρά του σκάφους, αγκαλιάζοντας τον αεροθάλαμο, μιας και εκ των πραγμάτων δεν μπορεί να τοποθετηθεί στην πρίμνη. Το Silex 710 μας έπεισε απόλυτα πως η επαναστατική καινοτόμως τεχνολογία του δουλεύει καλά, αποτελώντας μια αποτελεσματική λύση που ικανοποιεί πολύ συγκεκριμένες ανάγκες με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Η ποιότητα κατασκευής είναι σε πάρα πολύ καλό επίπεδο και το φινίρισμα προσεγμένο μέχρι και την τελευταία λεπτομέρεια. Και βέβαια, η δυνατότητα να δει και να οδηγήσει κανείς το σκάφος πριν την τελική του απόφαση είναι ένα επιπλέον ατού που παρέχει η αντιπρόσωπος εταιρεία σε κάθε ενδιαφερόμενο.